Μάγια, είδα το προφίλ σου και νομίζω ότι θα γίνουμε πάρα πολύ καλοί φίλοι. Θες να μιλήσουμε? Δεν ξέρω, αλλά φαίνεται φιλικός. Λέει ότι έχει τα ίδια ενδιαφέροντα με μένα. Μάγια, πρέπει να προσέχεις. Όταν κάποιος ξένος σου στέλνει μήνυμα, δεν ξέρεις ποιος πραγματικά είναι ή τι θέλει. Έλα τώρα, γαλάζι. Απλώς συζητάμε. Δεν είναι κακό, σωστά. Σκέψου το, Μάγια, μπορεί να ζητήσει φωτογραφίες σου ή πληροφορίες για που μένεις. Αν αυτές οι πληροφορίες σου πέσουν σε λάθος χέρια, μπορεί να σε θέσουν σε μεγάλο κίνδυνο. Αν έβασε μια φωτογραφία σου, θα ήταν πάρα πολύ ωραίο να σε γνωρίσω καλύτερα. Μα όλοι ανεβάζουν τις φωτογραφίες τους. Και είναι μια φωτογραφία. Τι κακό μπορεί να συμβεί. Μάγια, αν ανεβάσει μια φωτογραφία, μπορεί ο ξένος να την αποθηκεύσει και να τη χρησιμοποιήσει όπως θέλει. Μπορεί ακόμα να τη διαστρεβλώσει ή να την κοινοποιήσει χωρίς την άδειά σου. Είναι ένας από τους λόγους που πρέπει να προσέχεις ποιος βλέπει τις αναρτήσεις σου. Μπορούμε να κανονίσουμε να βρεθούμε από κοντά. Θα σου φέρω και ένα πάρα πολύ ωραίο δώρο. Ίσως να μην είναι πολύ καλή ιδέα. Ακριβώς, Μάγια. Άτομα σαν αυτό το ξένο μπορεί να προσπαθήσουν να σε πείσουν να συναντηθείτε, κάτι που είναι πολύ επικίνδυνο. Το διαδίκτυο μπορεί να είναι υπέροχο για επικοινωνία, αλλά πάντα πρέπει να είσαι προσεκτική όταν κάποιος ξένος σε πλησιάζει. Καταλαβαίνω τώρα. Δεν χρειάζεται να ανεβάζω τα πάντα ή να απαντάω σε αγνώστους. Θα μιλήσω με τους γονείς μου για το τι θα έπρεπε να προσέχω. Πολύ σωστή απόφαση, Μάγια. Το διαδίκτυο είναι σαν μια μεγάλη πόλη, υπέροχη αλλά με κινδύνους. Μοιράζεσαι μόνο με ανθρώπους που γνωρίζεις και εμπιστεύεσαι. Ευχαριστώ, γαλάζι. Από εδώ και πέρα θα είμαι πιο προσεκτική.